Να αλλάξουμε τελείως κλίμα. Πέμπτη σήμερα, ο Διευθυντής των Φροντιστηρίων Πούκα-Μισάς, ο κ. Μανώλης Μαυράκης, είναι μαζί μας. Να μας πει περισσότερα σήμερα για το 5ο Επιστημονικό Πεδίο και για τις επιλογές των υποψηφίων. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά επίσης. Πολύ τραγική είδηση, ήταν και έτσι λίγο σοκαριστική. Αλλά... Είναι δυστυχώς πλέον καθημερινότητα τέτοιες ειδήσεις. Όμως να πάμε λίγο και στην καθημερινότητα των υποψηφίων που φαντάζομαι αυτή η περίοδος του Πάσχα είναι πολύ σημαντική όσον αφορά την προετοιμασία και τις επαναλήψεις. Ναι. Αυτό θυμάμαι εγώ από τα μαθητικά μου χρόνια τουλάχιστον. Έτσι, είναι μια περίοδος κρίσιμη. Έχει ξεκινήσει βέβαια η τελική επανάληψη προπολού. Πλησιάζει ο καιρός, ξεκινάνε εξετάσεις τις 21 Μαΐου. Και αυτό σημαίνει ότι φτάνουμε λίγο προς το τέλος. Πριν την 21η Μαΐου, να το πούμε, γιατί έχουμε την ημερομηνία των εκλογών επιτέλους. Οπότε η μεγάλη σας εκδήλωση θα γίνει στις 13 του μήνα. Στις 12 τελικά, το Σάββατο απόγευμα. Σάββατο απόγευμα, 12 Μαΐου. Θα κάνουμε τη μεγάλη μερίδα επαγγελματικού προσανατολισμού. Είναι μια, θα έλεγα, σπουδαία εκδήλωση που έχει καθιερωθεί. Θα έρθουν οι κύριοι από την Οριέντου που είναι σύμβουλοι σταδιοδρομίας. Θα μιλήσουν αναλυτικά για τα τμήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Συγχρόνως για τις προοπτικές τους στην αγορά εργασίας. Σε αυτό το σεμινάριο υπάρχουν 2-3 πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία. Ένα εξ αυτών είναι η δυνατότητα που θα έχουν οι μαθητές που θα είναι παρόντες να μιλήσουν με κάποιους επαγγελματίες εκεί, προκειμένου να ρωτήσουν διαζώσεις χαρακτηριστικά από τα επαγγέλματά τους. Νομίζω ότι είναι μια πολύ χρήσιμη ευκαιρία για τους Ναι, είναι μια πολύτιμη ευκαιρία και συγχρόνως έχουμε και τη δυνατότητα σε μαθητές της πόλης, οποιονδήποτε μαθητή που θα τελειώνει φέτος, που τελειώνει την πρώτη ή τη δευτέρα λυκείου, θα δώσουμε το δικαίωμα δωρεάν να περάσει ένα τεστ επαγγελματικών ενδιαφερόντων. Αυτό το κάνουμε κάθε χρόνο. Υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή, γιατί όντως μιλάμε για πολύ σοβαρά επιστημονικά εργαλεία, με τα οποία ξεκινάμε τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Ωραία. Να πάμε σιγά σιγά στις κάρτες. Ναι, να πάμε στις κάρτες και να πούμε μερικά πράγματα για το 5ο Επιστημονικό Πεδίο, δηλαδή για τις οικονομικές επιστήμες. Είναι σίγουρα ένας χώρος ο οποίος έχει ενδιαφέρον, εξακολουθεί και έχει ενδιαφέρον, ανοιχτός επαγγελματικός χώρος. Να πάμε στην πρώτη κάρτα και να ξεκινήσουμε με τα τμήματα διοικητικής επιστήμης και τεχνολογίας. Είναι τμήματα τα οποία τα ξανασυζητήσαμε όταν μιλούσαμε για το 4ο Επιστημονικό Πεδίο. Συνδυάζονται οι οικονομικές σπουδές με την τεχνολογία των υπολογιστών. Είναι από τα λίγα τμήματα στην Ελλάδα που γίνονται μαθήματα επιχειρηματικότητας. Και μάλιστα υπάρχουν μαθήματα για το ηλεκτρονικό επιχειρήν, κάτι που είναι πολύ σύγχρονο. Λογιστική και χρηματοοικονομική, με έμφαση στα λογιστικά. Υπάρχουν 3 τμήματα στον Πειραιά, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και στη Μακεδονία. Στον Πειραιά υπάρχει μια σοβαρή ειδίκευση που αφορά το τραπεζικό σύστημα, βιομηχανικής διοίκησης και τεχνολογίας, πάλι στο συνδυασμό τους οικονομικά και υπολογιστές. Ένα τμήμα που είναι δύσκολο για τη θεωρητική κατεύθυνση, καθώς έχει αρκετά οικονομικά και λογιστικά. Στατιστικής και ασφαλιστικής επιστήμης υπάρχει μόνο στον Πειραιά. Πολλά μαθηματικά και αυτό. Τις επισημάνσεις αυτές τις κάνουμε γιατί πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά που έρχονται από τη θεωρητική κατεύθυνση. Είναι τμήματα που στο πρόγραμμα των σπουδών τους έχουν πολλά μαθηματικά. Τα οικονομικών επιστημών, με χαμηλότερη τη βάση που βλέπουμε, 13.400 μόρια στο Ρέθυμνο το τμήμα, είναι τμήματα τα οποία είναι αρκετά θεωρητικά τμήματα, δηλαδή απαιτούν οπωσδήποτε περαιτέρω εξειδίκευση. Πάμε παρακάτω. Αγροτικής οικονομίας και ανάπτυξη, με την επισήμανση ότι ανήκει στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, που σημαίνει ότι δεν έχουν τα δικαιώματα του οικονομολόγου. Έχουν τα δικαιώματα του Γεωπόνου. Του Γεωπόνου, μάλιστα. Διοίκηση επιχειρήσεων, ίσως είναι η πιο σοβαρή πρόταση για εκείνους που θέλουν να σπουδάσουν οικονομικά, αλλά δεν ξέρουν περαιτέρω τους τομείς και τους κλάδους. Είναι τα τμήματα στα οποία τα πρώτα 2 χρόνια διδάσκονται περίπου τα πάντα. Μάρκετινγκ, λογιστικά, οικονομικά, χρηματοοικονομικά κτλ. Και στη συνέχεια επιλέγουν κατεύθυνση. Αυτό είναι μια πρόταση πραγματικά σοβαρή, ξαναλέω, για εκείνους που δεν έχουν αποφασίσει ακριβώς την εξειδικευμένη κατεύθυνση, που δεν είναι και υποχρεωμένοι. Γενικότερα, ως πρόταση, κάτι τέτοιο κάνουμε. Συνήθως αυτή είναι η κουβέντα που κάνουμε. Ξεκινάμε από κάτι γενικότερο και η εξειδίκευση σας έρθει αργότερα. Τα τμήματα marketing, ένα στη Μακεδονία, στην Έδεσα, και ένα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, δεν έχει πολλά λογιστικά και μαθηματικά το πρόγραμμα των σπουδών. Τους ασχολούνται με τις πωλήσεις, με το κομμάτι της επικοινωνίας, την πρόθεση των προϊόντων. Ενδιαφέρον. Διεθνών Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών. Υπάρχουν 3 τμήματα. Μόνο το τμήμα της Μακεδονίας απαιτεί ειδικό μάθημα, την ξένη γλώσσα. Από εκεί και πέρα, οικονομικές σπουδές είναι και αυτά τμήματα πιο θεωρητικά,
με λιγότερα οικονομικά από ότι τα λογιστικά τμήματα, τα χρηματοοικονομικά κτλ. Και μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση είναι οι ναυτιλιακές σπουδές. Να θυμίσω ότι έχουμε 2 τμήματα. Το ένα είναι στον Πειραιά και το άλλο στοιχείο. Και βεβαίως η Ελλάδα είναι και μια υπερδύναμη στα ναυτιλιακά. Ναι, και συνδυάζεται και πολύ καλά με τα τουριστικά στη συνέχεια. Έτσι. Είναι τμήματα που δίνουν το δικαίωμα να εγγράφεται κάποιο στο οικονομικό επιμελητήριο, δηλαδή τα δικαιώματα του οικονομολόγου. Και να πούμε επίσης ότι το τμήμα στον Πειραιά είναι το μόνο που απαιτεί ειδικό μάθημα. Αυτό που έχει τη χαμηλή βάση στοιχείο δεν το απαιτεί. Να πάμε παρακάτω. Διοίκηση τεχνολογίας, παρόμοιο με τα προηγούμενα, συνδυάζεται η τεχνολογία με την διοίκηση επιχειρήσεων. Από εδώ και κάτω δεν θα έλεγα ότι είναι. Αυτά είναι πανεπιστημιακά. Ναι, είναι πανεπιστημιακά τμήματα. Το αγροτική ανάπτυξη, διαχείριση περιβάλλοντος, θα έλεγε κανείς ότι τουλάχιστον όσον αφορά τα επαγγελματικά τους είναι λίγο δύσκολα. Και οργάνωση και διοίκηση αθλητισμού. Εδώ είμαι όλοι ενδιαφέρουσα. Μιλάμε για το πολύ χαμηλό τμήμα της Σπάρτης, μόνο με 10.206 μόρια. Είναι το τελευταίο πανεπιστήμιο που σου δίνει τα δικαιώματα του οικονομολόγου. Αυτό. Ναι, οργάνωση και διοίκηση αθλητισμού. Είναι διοίκηση επιχειρήσεων, αλλά εξειδικευμένη στα θέματα αθλητισμού. Έτσι. Σε ομάδες ή σε φορείς σε αθλητικούς φορείς, ναι. Σε αθλητικούς φορείς. Είναι πολύ εξειδικευμένο, όντως. Απλώς λέμε ότι είναι το τελευταίο πανεπιστήμιο που σου δίνει αυτό το δικαίωμα του οικονομολόγου. Τίποτα παραπάνω δεν μπορούμε να πούμε. Κατάλαβα. Τίποτα παραπάνω. Να πάμε στην επόμενη κάρτα με τα ΤΕΗ και να κάνουμε. Με τα τεχνολογικά ιδρύματα και να κάνουμε 2 παρατηρησούλες δημοσίων σχέσεων και επικοινωνίας. Μέτρια τα σχόλιά μας όσον αφορά τις προοπτικές τους. Τα επόμενα τμήματα είναι τμήματα που δίνουν το δικαίωμα και του οικονομολόγου. Οικονομολόγοι, λογιστές και φοροτεχνικοί μέχρι βιβλία β' τάξεως. Για τα τμήματα τουριστικών επιχειρήσεων, όχι τουριστικής εκπαίδευσης, αλλά τουριστικών επιχειρήσεων, ένα εκ των οποίων είναι και στο Ηράκλειο. Χαμηλόβαθμα ΤΕΗ, βλέπετε τις βάσεις τους. Τουλάχιστον διασφαλίζουν αυτά τα τμήματα αυτό το πρόσθετο δικαίωμα του να είναι κάποιος λογιστής συγχρόνως. Όπως τα τμήματα εμπορίας διαφήμισης που βλέπουμε αμέσως μετά, με 5 τμήματα σε όλη την Ελλάδα. Το τμήμα διοίκησης επιχειρήσεων επίσης διασφαλίζει το ίδιο δικαίωμα και τα λογιστικής βέβαια προφανώς το δικαίωμα του λογιστή. Φτάνουν μέχρι και λογιστής α τάξης. Να πάμε παρακάτω. Διοίκηση συστημάτων εφοδιασμού, αυτή είναι η λεγόμενη οι σπουδές logistics, ουσιαστικά οργανώνουν, αποθηκεύουν, διακινούν προϊόντα σε μεγάλες εταιρείες. Πολύ χαμηλό βαθμό. Υπάρχουν μαθητές που αποτυγχάνουν αυτές τις βάσεις. Ελάχιστο το ποσοστό, πολύ μικρό το ποσοστό. Η ενδιαφέρουσα ερώτηση είναι αν υπάρχουν κάποιοι που κάνουν συνειδητές τέτοιου είδους επιλογές. Έτσι. Υπάρχουν και χαμηλόβαθμα ΤΕΗ που κάποιοι τα επιλέγουν. Προφανώς ελάχιστοι εκεί που τα βάζουν στις πρώτες τους προτιμήσεις. Όμως αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζουμε το αντικείμενο των σπουδών. Το 1992, ας πούμε, που έδινα εγώ πανελλαδικές εξετάσεις, το εμπορίας και διαφήμισης είχε βάσει 14,5. Ναι. Και τώρα το βλέπω στο 6. Το περάσαμε εδώ στην προηγούμενη κάρτα. Σωστά. Όσον αφορά το αντικείμενο των σπουδών, παραμένει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έτσι. Από εκεί και πέρα πρέπει να γνωρίζουν το πρόγραμμα σπουδών, τα επαγγελματικά δικαιώματα που διασφαλίζουν. Δηλαδή συνειδητά να τα επιλέξουν και όχι σε σειρά να συμπληρώσουμε το μηχανογραφικό δελτίο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Πάμε λοιπόν εφαρμογών πληροφορικής και διοίκησης. Εδώ, ας πούμε, βλέπετε τμήματα που συνδυάζουν την πληροφορική, τα οικονομικά, τη διοίκηση επιχειρήσεων, χαμηλόβαθμα τμήματα, 4 ΤΕΗ. Είναι σχολές πληροφορικής, παρόλο που βρίσκονται στο 5ο επιστημονικό πεδίο. Και πού βρίσκονται αυτές τις σχολές? Έχουμε Γρεβενά, Λευκάδα, Μεσολόγγι, έτσι, αποκεντρωμένα τμήματα. Χρηματοοικονομικής, ελεγκτικής, ασφαλιστικής. Ασφαλιστικής έχουμε ένα τμήμα στον Άγιο Νικόλαο. Εδώ έχουμε επίσης μια ενδιαφέρουσα πληροφορία. Παρόλο που είναι χαμηλό βαθμό το τμήμα, πρέπει να το ξέρει ο υποψήφιος ότι από πέρυσι αυτό το τμήμα ασφαλιστικής στον Άγιο Νικόλαο διασφαλίζει τα δικαιώματα του λογιστή, που λέγαμε προηγουμένως β' τάξη. Αυτό είναι ένα καινούργιο επαγγελματικό δικαίωμα που πρέπει να το γνωρίζουν. Να πούμε ότι στην τελευταία μας εκπομπή εδώ μαζί θα μιλήσουμε ξεχωριστά για τα τμήματα των πανεπιστημίων και των ΤΕΗ της Κρήτης, οπότε θα κάνουμε αυτές τις αναφορές που έχουν ενδιαφέρον τουλάχιστον από επαγγελματικά δικαιώματα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ένα σχηματάκι το οποίο το έχουμε ξανασχολιάσει, το έχουμε περιγράψει, να πάμε στην επόμενη κάρτα. Το έχουμε ξανασχολιάσει. Πώς συνδυάζονται καλά οι σχολές ή οι σπουδές πληροφορικής ή των μηχανικών. Κάναμε την κουβέντα στο 4ο επιστημονικό πεδίο και στα πολυτεχνία. Πόσο καλά μπορεί να συνδυαστούν με οικονομικές σπουδές. Δηλαδή, πώς μπορεί η μία από τις 3 κορυφές του τριγώνου να είναι το πρώτο πτυχίο και στη συνέχεια το μεταπτυχιακό να συνδυαστεί με κάτι από τα υπόλοιπα. Αυτή είναι μια πρόταση γενικότερα που γίνεται στους υποψηφίους. Λοιπόν, 2 παρατηρήσεις για τα επαγγελματικά δικαιώματα να προχωρήσουμε.
τα σχολιάσαμε. Εδώ βλέπουμε ξανά τα τμήματα που συνδυάζουν την τεχνολογία της πληροφορικής με τη διοίκηση επιχειρήσεων και είναι τμήματα τα οποία ανήκουν και στο 4ο επιστημονικό πεδίο. Είναι τμήματα τα οποία αφορούν και μαθητές που δεν δηλώνουν το 5ο πεδίο, δηλαδή που δεν θα εξεταστούν στο μάθημα της οικονομίας. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Έχουμε ένα σχόλιο για τους αποφύτους του τμήματος Αγροτικής Οικονομίας Ανάπτυξης, το σχολιάσαμε προηγουμένως, είναι του Γεωπονικού Πανεπιστημίου, άρα δεν είναι οικονομολόγοι απόφοιτοι. Και το τμήμα Αθλητισμού στην Σπάρτη, το σχολιάσαμε πίσω ότι εγγράφονται από πέρυσι στο Οικονομικό Επιμελητήριο. Και πάμε να ξαναδούμε μια φορά αυτά τα τμήματάκια στην επόμενη κάρτα με τα δικαιώματα λογιστών Β' τάξης. Πέρα από τα τμήματα λογιστικής, έχουμε τα τουριστικών επιχειρήσεων, εμπορίας διαφήμισης, διοίκηση επιχειρήσεων χρηματοοικονομικής και ελεκτικής. Λοιπόν, αυτό και φτάσαμε στην καρτούλα και που ανακοινώνει τις εκδηλώσεις να πούμε δύο κουβέντες. Να πούμε πρώτα απ' όλα, αν και εφόσον έχουμε χρόνο, ότι έχουμε 2 λεπτά. Έχουμε 2 λεπτάκια. Ναι. Εκείνο το Σαββατοκύριακο της 12ης και 13ης Μαΐου θα γίνουν παρόμοιες εκδηλώσεις και στα φροντιστήρια Πουκαμισάς στον Άγιο Νικόλαο και στα φροντιστήρια Πουκαμισάς στην Ιεράπετρα. Είναι ένα διήμερο δηλαδή αφιερωμένο στον επαγγελματικό προσανατολισμό για τους μαθητές του Λυκείου. Για το Ηράκλειο να ξαναπούμε, η εκδήλωση όπως κάθε χρόνο θα γίνει σε κεντρικό ξενοδοχείο στην Αστόρια, θα είναι Σάββατο απόγευμα στις 5.30. Ναι. Σάββατο απόγευμα επίσης και στην Ιεράπετρα, έτσι, και Κυριακή πρωί στον Άγιο Νικόλαο. Εγώ θέλω να ρωτήσω αν σε αυτές τις μαζόξεις τέλος πάντων που κάνετε, που καλείτε και επαγγελματίες και τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να συνομιλήσουν μαζί τους, έρχονται γονείς. Ναι, έρχονται γονείς. Νομίζω ότι οι γονείς εμπλέκονται, ενδιαφέρονται. Νομίζω ότι ο καιρός και η εποχή επιβάλλει να ενδιαφέρονται και κάπως περισσότερο. Έτσι, η καιρή είναι δύσκολη. Και επειδή η κουβέντα σχετίζεται άμεσα με την επαγγελματική αποκατάσταση, με την αγορά εργασίας κτλ., αυτοί οι άνθρωποι είναι σύμβουλοι σταδιοδρομίας. Η δουλειά τους είναι αυτή. Ένα κομμάτι της δουλειάς τους είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός για μαθητές. Γνωρίζουν πολύ καλά λοιπόν τα πράγματα όσον αφορά την αγορά εργασίας, την εξέλιξή τους. Σε συνδυασμό όμως με την τριτοβάθμια εκπαίδευση και τα πανεπιστημιακά τμήματα. Από εκεί ξεκινάμε. Τι προοπτικές δίνει κάθε πανεπιστημιακό τμήμα, πώς οργανώνεται και πώς σχετίζεται με την αγορά εργασίας. Αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Μαυράκη, έτσι σχετιζόμενο με όλο αυτό που συμβαίνει με την οικονομική κρίση. Το τελευταίο διάστημα ακούμε ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό νέων επιστημόνων αφήνει την Ελλάδα για να ψάξει δουλειά στην Ευρώπη, σε άλλες χώρες της Ιφιλίου. Τα λεγόμενα δυνατά μυαλά, οι μαθητές σας, σκέφτονται αυτή την προοπτική? Δηλαδή, φαντάζομαι ότι τώρα μπροστά τους βεβαίως βλέπουν μια φοιτητική ζωή. Τους προβληματίζει όλο αυτό που συμβαίνει? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι τους προβληματίζει. Αλλά σίγουρα η πρότασή μας και οι κουβέντες μας είναι ότι ας είναι το σημείο εκκίνησης σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο. Και ένα πρώτο πτυχίο από τη χώρα μας. Πολλοί είναι εκείνοι επίσης που σκέφτονται και το οικονομικό κομμάτι, έτσι, γιατί είναι και αυτό ενδεχομένως ένα εμπόδιο σε όλη αυτή την ιστορία και γι' αυτό έχει πει και η παράμετρος η καινούρια του ότι επιλέγουν και προτιμούν τα τμήματα που είναι κοντά στα σπίτια τους. Έτσι. Αυτό είναι σοβαρό. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Θα τα πούμε την επόμενη Πέμπτη με στρατιωτικές σχολές, αστυνομικές σχολές και μια ενδιαφέρουσα πρόταση για το Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Εμείς θα πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφοντας, θα περιηγηθούμε στο πόρταλ της Νέας Κρήτης. Θα δούμε τι λένε 2 νέες δημοσκοπήσεις που είδαν το φως της δημοσιότητας. Και θα υποδεχθούμε ανθρώπους από την Αγία Τριάδα για να μιλήσουμε για τα προβλήματα μιας συνοικίας ιστορικής και όμορφης.